κάνουν. Οπουδήποτε αν μάθουν ότι κάποιος συνάνθρωπός μας έχει ανάγκη, αυτοί είναι δίπλα για να βοηθήσουν, να το συνδράμουν, και ακόμα και όταν φύγει από τη Σαντορίνη υπάρχουν άνθρωποι στην Αθήνα που πάνε να παρακολουθήσουν πώς πάει αυτός ο συνάνθρωπός μας. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο σημαντική είναι η προσφορά. Η κυρία Αναστασοπούλου να έρθει, η κυρία Άννα Αναστασοπούλου να έρθει να κάνει τη βράβευση. Εδώ χαμόγελο. Εύχομαι καλή χρονιά σε όλους. Θα ήθελα τον Πρόεδρο της Ένωσης και τα μέλη. Συγχαρητήρια λοιπόν για την προσπάθεια που κάνετε στον αγώνα για το μεγάλο μπράβο. Θα ήθελα να πω σε όλους τους γονείς για την ορθή αντιμετώπιση στα παιδιά με την αριστεία που κάνανε με τις σπουδές τους. Αυτά τα παιδιά προκύπτουν ηγέτες. Είναι εκείνοι που θα καθοδηγήσουν τον τόπο μας. Επίσης θα ήθελα να πω ότι είναι ανάγκη να πολλαπλασιαστούν οι άνθρωποι που κάνουν αντίσταση, που παραμένουν πιστοί στις παραδόσεις και στην ιστορία του τόπου. Και πάλι καλή χρονιά. Να είστε καλά. Αληθίνα και σε εσάς να συνεχίσετε αυτό το θεάρεστο έργο που κάνετε, της προσφοράς.